θα διαβάσουμε το λιοντάρι της βιβλιοθήκης. Ο κύριος Μακμπί έτρεξε στο γραφείο της βιβλιοθηκονόμου, κυρία Μέριουέδερ. Φώναξε. «Απαγορεύεται το τρέξιμο», είπε η κυρία Μέριουέδερ, δίχως να σηκώσει το βλέμμα. «Μα υπάρχει ένα λιοντάρι», είπε ο κύριος Μακμπί, «μες στη βιβλιοθήκη». «Παραβαίνει κάποιο κανόνα?» ρώτησε η κυρία Μέριουέδερ. Ήταν πολύ αυστηρή με την τήρηση των κανόνων. «Έχω την εντύπωση πως...» «Όχι», είπε ο κύριος Μακμπί. «Τότε αφήστε το στην ησυχία του». Το λιοντάρι περιπλανήθηκε στη βιβλιοθήκη, μύρισε τις κάρτες ευρετηρίου, έτριψε το κεφάλι του στη συλλογή με τα νέα βιβλία και μετά ακούμπησε το μουσούδι του στο μπουφ γωνιάς διαβάσματος και αποκοιμήθηκε. Κανείς δεν ήξερε τι να κάνει. Δεν υπήρχε κανόνας για λιοντάρια μέσα στη βιβλιοθήκη. Έφτασε η ώρα για αφήγηση παραμύθιου. Επιτρεπόταν άραγε να παρακολουθήσει ένα λιοντάρι? Ούτε γι' αυτό υπήρχε κανόνας. Η αφηγήτρια φαινόταν πολύ ανήσυχη, όμως διάβασε τον τίτλο του πρώτου βιβλίου με δυνατή καθαρή φωνή. Το λιοντάρι ανασήκωσε το κεφάλι. Η αφηγήτρια συνέχισε να διαβάζει. Το λιοντάρι έμεινε για να ακούσει την επόμενη ιστορία και την επόμενη. Και όταν τελείωσε και εκείνη, περίμενε για μία ακόμα. Όμως τα παιδιά άρχισαν να φεύγουν. Η αφήγηση παραμυθιού τελείωσε, του είπε ένα κοριτσάκι. Το λιοντάρι κοίταξε τα παιδιά, κοίταξε την αφηγήτρια, κοίταξε τα κλειστά βιβλία και μετά βρυχήθηκε πολύ δυνατά. Η κυρία Μέριουέδερ βγήκε με αποφασιστικό βήματα από το γραφείο της. «Ποιος κάνει φασαρία?» απέτησε να μάθει. «Το λιοντάρι», είπε ο κύριος Μακμπί. Η κυρία Μέριουέδερ βημάτισε γρήγορα έως το λιοντάρι. «Αν δεν μπορείς να κάνεις ησυχία, τότε θα πρέπει να φύγεις», είπε με αυστηρή φωνή. «Αυτός είναι ο κανόνας». Το λιοντάρι συνέχισε να βρυχάται. Ακούγονταν λυπημένο. Το κοριτσάκι τράβηξε μαλακά το φόρεμα της κυρίας Μέριουέδερ. «Αν υποσχεθεί πως θα είναι ήσυχο, μπορεί να έρθει αύριο στην αφήγηση παραμυθιού?» ρώτησε. Το λιοντάρι σταμάτησε να βρυχάται. Κοίταξε την κυρία Μέριουέδερ. Η κυρία Μέριουέδερ το κοίταξε και εκείνη. Μετά είπε: «Ναι, ένα καλό ήσυχο λιοντάρι θα ήταν καλοδεχούμενο αύριο στην αφήγηση παραμυθιού». «Ζήτω!» φώναξαν τα παιδιά. Την επόμενη μέρα το λιοντάρι επέστρεψε. «Νωρίς ήρθες», είπε η κυρία Μέριουέδερ. «Η αφήγηση παραμυθιού είναι στις 3». Το λιοντάρι έμεινε ακίνητο. «Πολύ καλά», είπε η κυρία Μέριουέδερ. «Μιας και είσαι εδώ, μπορείς να βάλεις ένα χεράκι». Έστειλε το λιοντάρι λοιπόν να ξεσκονίσει τα ράφια με τις εγκυκλοπαίδειες, ώσπου να φτάσει η ώρα για την αφήγηση παραμυθιού. Την επόμενη μέρα το λιοντάρι εμφανίστηκε πάλι από νωρίς. Αυτή τη φορά η κυρία Μέριουέδερ του ζήτησε να σαλιώσει φακέλους με ειδοποιήσεις για βιβλία που είχαν καθυστερήσει να επιστραφούν. Σύντομα το λιοντάρι άρχισε να κάνει δουλειές από μόνο του. Ξεσκόνιζε τις εγκυκλοπαίδειες, σάλιωνε τους φακέλους, άφηνε τα μικρά παιδιά να ανεβαίνουν στην πλάτη του για να φτάσουν τα βιβλία στα ψηλότερα ράφια, μετά κουλουριαζόταν στη γωνιά διαβάσματος, περιμένοντας να ξεκινήσει η αφήγηση παραμυθιού.
Στην αρχή, οι άνθρωποι στη βιβλιοθήκη δεν ένιωθαν και πολύ άνετα με ένα λιοντάρι δίπλα τους. Μα γρήγορα συνήθισαν να το έχουν εκεί. Μάλιστα έδειχνε να προσαρμόζεται τέλεια στη βιβλιοθήκη. Οι μεγάλες πατούσες του ίσα που ακούγονταν στο πάτωμα. Γινόταν μια άνετη μαξιλάρα για να βολεύονται τα παιδιά. Και ποτέ δεν βρυχήθηκε ξανά μέσα στη βιβλιοθήκη. «Πόσο μας βοηθάει αυτό το λιοντάρι», έλεγαν χαϊδεύοντας το μαλακό του κεφάλι καθώς περνούσε. «Πώς δεν καταφέρναμε βόλτα πριν έρθει?» Ο κύριος Μακμπί συνοφριώθηκε όταν το άκουσε αυτό. «Μια χαρά τα κατάφερναν και πριν. Δεν είχαν ανάγκη κανένα λιοντάρι». Το λιοντάρι σκέφτηκε. «Δεν καταλαβαίνουν από κανόνες και δεν έχουν καμιά θέση στη βιβλιοθήκη». Ήταν πιο αυστηρός. Ποιος? Ο κύριος Μακμπί δεν το συμπαθούσε πολύ. Γιατί? Δεν το συμπαθούσε για τους δικούς του λόγους. Μια μέρα, αφού είχε ξεσκονίσει όλες τις βιβλιοθήκες και είχε σαλιώσει όλους τους φακέλους και είχε βοηθήσει όλα τα μικρά παιδιά, το λιοντάρι διέσχισε το διάδρομο ως το γραφείο της κυρίας Μέριουέδερ για να δει τι άλλο υπήρχε να κάνει. Είχε λίγο χρόνο μέχρι την αφήγηση παραμυθιού. «Γεια σου λιοντάρι», είπε η κυρία Μέριουέδερ. «Σου έχω μια δουλειά. Θέλω να πας αυτό το βιβλίο στο γραφείο υποδοχής για λογαριασμό μου. Δώσε μου μόνο μισό λεπτό να το κατεβάσω από το ράφι». Η κυρία Μέριουέδερ ανέβηκε στο σκαμνί, αλλά δεν έφτανε. Μεταστάθηκε στις μύτες των ποδιών και τέντωσε τα χέρια της. «Λίγο ακόμα», είπε. Όμως τότε τεντώθηκε λίγο περισσότερο από όσο μπορούσε. «Αουτς», είπε η κυρία Μέριουέδερ. Δεν σηκώθηκε. «Κύριε Μακμπί», φώναξε μετά από λίγο. «Κύριε Μακμπί». Όμως ο κύριος Μακμπί βρισκόταν στο γραφείο υποδοχής και δεν μπορούσε να την ακούσει. «Λιοντάρι», είπε η κυρία Μέριουέδερ, «πήγαινε σε παρακαλώ να φέρεις τον κύριο Μακμπί». Το λιοντάρι διέσχισε τρέχοντας το διάδρομο. «Απαγορεύεται το τρέξιμο», φώναξε η κυρία Μέριουέδερ από το δωμάτιο. Ακούμπησε τις πατούσες του στο γραφείο υποδοχής και κοίταξε τον κύριο Μακμπί. «Φύγε από εδώ λιοντάρι», είπε ο κύριος Μακμπί, «έχω δουλειά». Το λιοντάρι κλαψούρισε. Έδειξε με τη μουσούδα του προς το γραφείο της κυρίας Μέριουέδερ. Ο κύριος Μακμπί το αγνόησε. Τελικά το λιοντάρι έκανε το μόνο που μπορούσε να σκεφτεί. Κοίταξε τον κύριο Μακμπί στα μάτια. Ύστερα άνοιξε το στόμα του και μετά βρυχήθηκε πιο δυνατά από ό,τι είχε βρυχηθεί σε όλη του τη ζωή. Ο κύριος Μακμπί ξαφνιάστηκε. «Δεν είσαι ήσυχο», είπε στο λιοντάρι. «Παραβιάζεις τους κανόνες». Ο κύριος Μακμπί διέσχισε το διάδρομο όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Το λιοντάρι δεν τον ακολούθησε. Είχε παραβεί τους κανόνες. Γνώριζε τι σήμαινε αυτό. Κατέβασε το κεφάλι και καθευθύνθηκε προς την πόρτα. Ο κύριος Μακμπί δεν το πρόσεξε. «Κυρία Μέριουέδερ, το λιοντάρι παραβίασε τους κανόνες. Το λιοντάρι παραβίασε τους κανόνες». Όρμησε στο γραφείο της κυρίας Μέριουέδερ. Δεν ήταν στην καρέκλα της. «Κυρία Μέριουέδερ», είπε. «Μερικές φορές», είπε η κυρία Μέριουέδερ από το πάτωμα πίσω από το γραφείο, «υπάρχει καλός λόγος για να παραβιάσεις τους κανόνες, ακόμα και σε μια βιβλιοθήκη. Οπότε πήγαινε σε παρακαλώ, φώναξε το γιατρό. Νομίζω πως έχω σπάσει το χέρι μου». Ο κύριος Μακμπί έτρεξε να φέρει ένα γιατρό.
«Απαγορεύεται το τρέξιμο», φώναξε η κυρία Μέριουέδερ. Την επόμενη μέρα όλα είχαν επιστρέψει στο φυσιολογικό. Σχεδόν. Το αριστερό χέρι της κυρίας Μέριουέδερ είχε μπει στο γύψο. Ο γιατρός της είχε πει να μην κουράζεται πολύ στη δουλειά. «Θα έχω το λιοντάρι μου να με βοηθάει», σκέφτηκε η κυρία Μέριουέδερ. Όμως το λιοντάρι δεν εμφανίστηκε στη βιβλιοθήκη εκείνο το πρωί. Στις 3 η κυρία Μέριουέδερ πέρασε από τη γωνία διαβάσματος. Η αφηγήτρια του παραμυθιού άρχιζε εκείνη την ώρα να διαβάζει. Το λιοντάρι δεν ήταν εκεί. Όταν βρίσκονταν στη βιβλιοθήκη, όλος σήκωναν το βλέμμα από το βιβλίο τους ή τον υπολογιστή τους, με την ελπίδα πως θα έβλεπαν τη γνώριμη τριχωτή μουσούλα. Το λιοντάρι όμως δεν ήρθε εκείνη τη μέρα. Ούτε την επόμενη μέρα ήρθε. Ούτε τη μεθεπόμενη. Ένα απόγευμα, λίγο πριν σχολάσει ο κύριος Μακμπί, πέρασε από το γραφείο της κυρίας Μέριουέδερ. «Μπορώ να κάνω κάτι για σας πρωτού φύγω, κυρία Μέριουέδερ?» τη ρώτησε. «Τίποτα, σας ευχαριστώ», είπε η κυρία Μέριουέδερ. Κοιτούσε έξω από το παράθυρο και η φωνή της ήταν πολύ σιγανή και για μέσα σε βιβλιοθήκη. Καθώς απομακρυνόταν ο κύριος Μακμπί, συνοφριώθηκε. Σκέφτηκε πως υπήρχε κάτι που μπορούσε να κάνει για την κυρία Μέριουέδερ. Ο κύριος Μακμπί βγήκε από τη βιβλιοθήκη και δεν πήγε όμως σπίτι. Περπάτησε στους γυροδρόμους, έψαξε κάτω από τα αυτοκίνητα, έψαξε πίσω από θάμνους, έψαξε σε πίσω αυλές και σε σκουπιδοντενεκέδες και στα κλαδιά των δέντρων. Τελικά βρέθηκε ξανά πίσω στη βιβλιοθήκη. Το λιοντάρι καθόταν απ' έξω, κοιτώντας το εσωτερικό μέσα από τις γυάλινες πόρτες. «Γεια σου, λιοντάρι», είπε ο κύριος Μακμπί. Το λιοντάρι δεν γύρισε προς το μέρος του. «Σκέφτηκα πως θα ήθελες να γνωρίζεις», είπε ο κύριος Μακμπί, «πως υπάρχει ένας νέος κανόνας στη βιβλιοθήκη. Απαγορεύεται ο βρυχιδμός εκτός κι αν υπάρχει καλός λόγος. Αν για παράδειγμα προσπαθείς να βοηθήσεις ένα φίλο που έχει χτυπήσει». Τα αυτιά του λιονταριού ανασηκώθηκαν. Γύρισε το κεφάλι. Ο κύριος Μακμπί όμως είχε ήδη απομακρυνθεί. Την επόμενη μέρα ο κύριος Μακμπί μπήκε στο γραφείο της κυρίας Μέριουέδερ. «Τι συμβαίνει, κύριε Μακμπί?» ρώτησε η κυρία Μέριουέδερ με τη νέα της λυπημένη σιγανή φωνή. «Σκέφτηκα πως θα θέλατε να γνωρίζετε», είπε ο κύριος Μακμπί, «πως υπάρχει ένα λιοντάρι στη βιβλιοθήκη». Η κυρία Μέριουέδερ τινάχτηκε από την καρέκλα της και διέσχισε τρέχοντας στο διάδρομο. Ο κύριος Μακμπί χαμογέλασε. «Απαγορεύεται το τρέξιμο», φώναξε από πίσω της. Η κυρία Μέριουέδερ δεν άκουσε. Μερικές φορές υπάρχει καλός λόγος να παραβιάζει κανείς τους κανόνες, ακόμα και στη βιβλιοθήκη. Αυτό ήταν το παραμυθάκι μας για σήμερα, Θάνο.